φτάνοντας στο τέλος, από ό,τι βλέπουμε σε όλες τις τουρκικές σειρές, η γυναίκα κάνει κουμάντο. Eyşan'dan mı böyle bir şey? Ναι, κοίταξε. Ίσως επειδή το έχουν οι άντρες ανάγκη και εμείς βοηθάμε λίγο τη ζωή τους, αλλά από εκεί και πέρα με τις σειρές και με τον τρόπο που παρουσιάζουμε, ναι, δεν μπορώ να πω ότι υπάρχει απόλυτη ισότητα πολλές φορές, αλλά με τον τρόπο που δείχνουμε και έναν τρόπο ζωής που ίσως οι γυναίκες θα ήθελαν να φτάσουν. Κάποιες γυναίκες που δεν μπορούν να τον έχουν από τη ζωή. Δείχνουμε με τις σειρές αυτές ότι θα μπορούν να τον έχουν. Σωστά. Άρα τους δίνετε το όνειρο, ένα λόγο να ονειρευτούν. Ben bir setin karşısında duruyorum. Cidarlar, cihanlar, azgın sular gibi üstüne gelmek için fırsat kolluyorlar. Sırf senin ardında durmak için yapıyorum bunları. Yoksa Sıla'nın yaptıklarını doğru bulduğumdan değil. Dün orada torunuma bir şey olsaydı ne olacaktı? Kaygını anlıyorum baba. Hiçbir şey anladığınız yok oğlum. Bu iş böyle sürüp gittikçe başımıza daha neler gelecek kim bilir. Βέβαια, όλη αυτή η υποταγή στον άντρα σε συνδυασμό με το δυναμισμό της γυναίκας έχει μία γοητεία ανατολίτικη. Ευχαριστώ πολύ με αυτό που λες, αλλά έχω και εγώ την απορία εάν στην Ελλάδα υπάρχει απόλυτη ισότητα. Υπάρχει. Στους νόμους υπάρχει, αλλά στην πραγματικότητα... Τώρα έχουμε αρχίσει να έχουμε πρόβλημα με αυτή τη μεγάλη ισότητα. Γιατί σε εμάς τις γυναίκες έχει αρχίσει σε κάποια σημεία να μας πιέζει. Δηλαδή θέλουμε να κάνουμε καριέρα και να είμαστε ίσες, αλλά θέλουμε και να μας προστατεύουν και να είναι δυνατοί. Και εκεί έχουμε χάσει λίγο την ισορροπία, την ψάχνουμε. Εγώ δεν μπορώ να πιστέψω στην απόλυτη ισότητα. Δηλαδή η ύπαρξη της γυναίκας πρέπει να είναι ίση. Αλλά δεν πιστεύω στη φυσική ισότητα γιατί δεν είμαστε ίσοι στη φύση. Έχεις και εσύ την ανάγκη, γιατί το έχουν πάρα πολλές γυναίκες αυτό, ο άντρας να είναι πιο δυνατός. Και το πιο δυνατός δεν το λέω σωματικά μόνο. Το λέω πιο δυνατός, ο άνθρωπος που θα τις προστατεύσει. Είτε αυτό έχει να κάνει με το μυαλό, είτε με την οικονομική ισχύ, είτε με την σωματική δύναμη, αλλά πιο ισχυρός. Η αλήθεια είναι ότι δεν προτιμώ να απαντώ σε αυτές τις ερωτήσεις. Αλλά αυτό που μπορώ να πω είναι να σέβεται την ύπαρξή μου και τη ζωή μου. Από εκεί και πέρα, όλα τα άλλα στα θέματα του πνεύματος δεν μπορείς να βάλεις κάποια στάνταρ. Όσο η καριέρα σου ανεβαίνει, όσο γίνεσαι πιο γνωστή, βγάζεις περισσότερα χρήματα, καμιά φορά είναι και δύσκολο στο να επιλέξεις τον άνθρωπο που θα είναι δίπλα σου. Γίνεται λίγο πιο δύσκολο, υπό ποια έννοια? Ότι αν θέλουμε τον άντρα πιο δυνατό, πρέπει αυτός που έχουμε δίπλα μας να είναι κάτι πιο σημαντικό από εμάς, και το πιο σημαντικό έχει να κάνει με όλες τις παραμέτρους. Η προσωπικότητά του να είναι πιο έντονη. Εσύ συναντάς τέτοιες δυσκολίες, δηλαδή σε πλησιάζουν το ίδιο εύκολα ή το άλλο φύλο? Θεωρώ ότι η ζωή μου δεν έχει αλλάξει πάρα πολύ, γιατί το έκανα εγώ να μην αλλάξει και πολύ. Γιατί κάνουμε τη δουλειά μας και θεωρώ ότι έχω κρατήσει τις ισορροπίες μου. Γι' αυτό το λόγο δεν έχει αλλάξει και πολύ η ζωή μου. Και την κρατώ όπως πρέπει να είναι, χωρίς κανένα ζήτημα. Karanlık emellerin için oğlumuzu kullanmaya utanmıyor musun? Burhan. Θέλω να σε ρωτήσω αν έχεις κάποια κοινά με το ρόλο στη σειρά που εμείς βλέπουμε τώρα στην Ελλάδα, με τη Σιλά. Αν ο δικός σου χαρακτήρας, η δική σου προσωπικότητα, ο δικός σου κόσμος έχει κοινά χαρακτηριστικά. Πραγματικά με τη Σιλά με πήγατε αρκετά πίσω. Γιατί στα γυρίσματα και σε όλα αυτά σίγουρα υπήρχαν κάποια στοιχεία που με εντυπωσίασαν. Αλλά αυτό που μπορώ να πω περισσότερο, επειδή πήγα λόγω αυτής της σειράς στην Ανατολή, είδα κάποια πράγματα που μου άρεσαν και τα κράτησα. Αλλά μπορώ να πω επίσης ότι ευχαριστώ τους γονείς μου που με βοήθησαν. Σπούδασα, μεγάλωσα και έφτασα εδώ που είμαι. Αυτό μπορώ να πω. Ποια σου άρεσαν και κράτησες δηλαδή?
gerçekten candan Κοίταξε, misafirlik. περισσότερο με εντυπωσίασε η φιλοξενία. Είδα έναν άλλο κόσμο, την Ανατολή. Παράλληλα, εγώ μπορώ να πω ότι δεν έμεινα μόνο στις περιοχές που κάναμε τα γυρίσματα. Doğa farklı olunca insanlar farklı. Περιηγήθηκα και στις γύρω περιοχές, τα βουνά. Η φύση επίσης πρέπει να σου πω ότι φωτογραφίζω πολύ συχνά και είναι πραγματικά παράδεισος του φωτογράφου εκείνη η περιοχή. Yani Θα μπορούσες να αφήσεις ποτέ την καρδιά σου ανοιχτή σε μια τέτοια αγάπη? Και το λέω γιατί στη συγκεκριμένη σειρά η αγάπη αυτή θέλει πάρα πολλές θυσίες. Δηλαδή πρέπει κανείς να θυσιάσει τελείως τον τρόπο που ζει και να ζήσει σε μια άλλη πραγματικότητα. Η δική σου καρδιά θα ήταν ανοιχτή σε μια τέτοια επιλογή? yani fedakarlık. Δεν ξέρω αν είναι σωστή η λέξη θυσία, γιατί όταν λέω ότι έχεις κάνει θυσία, ίσως χάνει και την έννοιά της. Çünkü fedakar Αλλά αυτό που μπορώ να πω στα θέματα της καρδιάς, δεν πρέπει να κάνεις μαγκές πάρα πολύ, γιατί πραγματικά ίσως να κάνεις τα πάντα. Μπορεί και όχι. Αυτό δεν μπορείς να το ξέρεις καθόλου. Σωστή. Personel girişine doğru koşun! Yerden zıplayın! Ποια στιγμή, αν σε έχω πάει λίγο πίσω τώρα βέβαια τη σειρά, αλλά ποια στιγμή αυτής της σειράς έχεις κρατήσει πολύ έντονη από τα γυρίσματα? Hasan Keyf'in Αυτό που δεν μπορώ να ξεχάσω σαν εικόνα είναι η περιοχή Χασά. Και εκεί ανέβηκα σε ένα λόφο κατά τη διάρκεια των γυρισμάτων και είδα όλη την ευρύτερη περιοχή και μαγεύτηκα. yani inanılmazdı. Onu hatırlıyorum. En çok mesela Πιστεύω όλοι πρέπει να πάνε εκεί για να δουν αυτή τη θέα που έχω δει κι εγώ. Αυτό θυμάμαι. Σε ποιο μέρος της Τουρκίας είναι αυτή η περιοχή? edebilirim ki yani Στην Ανατολική Τουρκία είναι κοντά στην Ημάντιτ. Güneydoğu'da Mezopotamya. Μεσοποταμία είπε η αρχαιολόγος. Είναι μια ιστορική περιοχή, η Χασάκιφ. Çok orada sahnelerimiz de vardı. Και στα γυρίσματα στη σειρά τη βλέπετε εκεί φυσικά. Λοιπόν, η επόμενη ερώτηση, ακούμε και το κάλεσμα του ημάμι για την προσευχή ταυτόχρονα. Έχει να κάνει με τη σειρά που παίζεις φέτος, το Σουλεϊμάν. Εμείς βλέπουμε το πρώτο μέρος, δηλαδή την περσινή χρονιά. Φέτος κάνεις μια δυναμική είσοδο στη σειρά, ως μια πριγκίπισσα του χαρεμιού, που είναι η μεγάλη ανταγωνίστρια της πρώτης κυρίας, της συζύγου του Σουλτάνου, της πρώτης. Θα καταφέρεις να της τον πάρεις στο Σουλτάνο? Tabii bunu söylemeyeyim. Ναι, συμμετέχω. Μη σας πω γιατί θα είναι έκπληξη, αλλά από εκεί και πέρα μπορώ να πω ότι δεν θα συμμετέχω σε όλα τα επεισόδια βέβαια. Hikaye oldu. Ben orada bir misafir oyuncuyum. Yani Είναι διαφορετικός χαρακτήρας. Είμαι από την Περσία και θα προσπαθήσω κάποια πράγματα. Πράγματι, όπως το λέτε, είναι πολύ επαγγελματική δουλειά, πολύ καλοί επαγγελματίες, όλοι οι συνεργάτες και μου άρεσε πολύ αυτή η συνεργασία. Siz uyurken Θα ήθελα στο σημείο αυτό να σε ρωτήσω για την ενασχόληση του τουρκικού τύπου με την προσωπική σου ζωή. Στην Τουρκία υπάρχει ακόμα ένας μεγαλύτερος συντηρητισμός από ό,τι στην Ευρώπη, για παράδειγμα. Φαντάζομαι η διαρκής ενασχόληση με την προσωπική σου ζωή πρέπει να είναι δύσκολη για σένα στο να αντιμετωπιστεί ως κατάσταση. Siz de mi öyle? Evet. Εγώ έχω τη δική μου κλειστή ζωή. Δεν μπορώ να πω ότι επηρεάζομαι πάρα πολύ. Βέβαια, έχει σημασία πάρα πολύ το πώς ασχολούνται μαζί σου, το ύφος. Her meslekte olduğu gibi işini iyi yapanlar. Αλλά δεν δίνω αφορμές.
μπορώ να πω ότι η ζωή μου είναι πολύ κλειστή. Έχεις κλάψει ποτέ, δηλαδή να δεις ξαφνικά μπροστά σου μια εφημερίδα που να γράφει κάτι για σένα και να σε πονέσει τόσο πολύ που να κλάψεις ή να θυμώσεις ή να έχεις αντιδράσει ποτέ? Tabii ki de ya alışmamaya çalışıyorum çünkü Προσπαθώ να μην δώσω σημασία αν διαβάσω κάτι. Να διαβορήσω. Στην καθημερινότητά μου διαβάζω συγκεκριμένα πράγματα και δεν τα βλέπω. Yani okuduğum, takip ettiğim çeşitli Αλλά σίγουρα κάποιες φορές έχω στεναχωρηθεί. Αλλά τώρα αυτό που κάνω είναι να μην δίνω σημασία και να προχωρώ στον τρόπο ζωής μου. Σωστή. Είναι μέσα στα άμεσα σχέδιά σου η δημιουργία οικογένειας ή θα ήθελες πρώτα να κάνεις καριέρα? uzun vadeli Δεν μπορώ να πω τα μελλοντικά μου σχέδια, γιατί είμαι άνθρωπος που ζει το σήμερα. Αλλά αυτό που μπορώ να πω είναι ότι σίγουρα θέλω να κάνω την επαγγελματική μου σταδιοδρομία, να τη συνεχίσω. Όσο για την οικογένεια, αυτό που έχω δει στην οικογένειά μου είναι η ηρεμία, ο σεβασμός, ο αλληλοσεβασμός. yani ben çok güzel bir ailede büyüdüm. Θα το ήθελα αυτό στον σύντροφό μου. Αυτό θα ήθελα να βρω και αυτό θα ήθελα να καταφέρω. Αυτός είναι ο στόχος που έχει προκύψει από την οικογένειά μου. Εμείς σου το ευχόμαστε ολόψυχα και θα ήθελα, κλείνοντας αυτή τη συνέντευξη, να σου μεταφέρω την αγάπη πολλών τηλεθεατών στην Ελλάδα για σένα, γιατί σε έχουμε παρακολουθήσει σε 2 σειρές οι οποίες ήταν και οι 2 από τις πιο δημοφιλείς που έπαιξαν ποτέ στη τηλεόραση. Και θέλω λοιπόν να σου μεταφέρω το θαυμασμό, την αγάπη και το ενδιαφέρον και των Ελλήνων τηλεθεατών. Ben de çok teşekkür ediyorum buraya kadar zahmet. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το ενδιαφέρον σας που ήρθατε εδώ και πήρατε συνέντευξη και στέλνω την αγάπη μου και στους τηλεθεατές σας.